Μυρίζει μαλακτικό. Ναι. Λούστηκε με ούλτρεξ. Πας. Δεν περνάει. Περνάει. Έλα ρε Χρόνη. Όλο μέσα. Μαλάκα. Κοίτα δεις, σαν τον Χριστό περπατάμε πάνω από το νερό. Τρακάρουμε. Έλα ρε. Άλμα! Τι αλματάκι είναι. Ελάτε. Κοροϊδεύες, εσείς φεύγατε στο λεφτό. Αφής. Την φωτογραφία βγάζει, είσαι ακόμα. Περίμενε εδώ να δούμε τώρα τι έχει γίνει, ποιος κατεβαίνει. Να γιατί πέφτουμε ρε. Εντάξει, μαλάκα. Να, γιατί σκοτωνόμαστε μετά ρε. Μεγάλο λάθος. Γιατί σκοτωνόμαστε μετά. Το δίκιο σου και πού θα κάνεις. Δηλαδή αυτό καταρχήν να πούμε βρώμισε την κοινωνία. Έλα, πάτα. Σιγά πας. Γλιστράει ρε πούστη λίγο. Κάτσε. Πάμε. Κάτσε να πατήσουμε πετάλι. Έλα μπες. Έχει πάρε δύο και καλές.
Τις καλύτερες. Δεν ξέρω, έχω να περάσω. Πάω να δω εγώ. Χάτζα! Άσε ρε. Πουτάνα. Ω! Ω, ξύντης αρχίδια, Προσοχή Λακκούβα, μη λερωθείτε. Μη λερωθείτε σιγά σιγά. Πάμε! Χώσε ρε κάστο, το είδες. Θα πάμε τα πόδια σε λίγο. Προχωράτε ρε. Τα πάτε. Κάτι δεν μου γυρνάει. Τώρα γάμα. Έπιασε λίγο λάσπη, λίγο λάσπουλα, δεν πειράζει, γούρι. Όχι ρε φίλε, δεν υπάρχει sorry σε αυτό που κάνετε. Μας έκοψες. Έλα! Μπράβο ρε Μαρία. Ω! Καλά είσαι! Δεν χτύπησες. Αυτό είναι ρε φίλε. Αφήστε με την κατηγορία είναι στη μουρμούρα είναι ρε μάρα. Ποιος το γαμάει το ρούζι. Θα σας γαμίσω τώρα στο μονοπάτι. Όποιος τολμάει ας έρθει να ξύσει ρόδα. Δηλαδή πριν δεν έγραφε, πρόπριν έγραφε, φαντάσου.
Κοίτα μακριά, Ματίλντα, μην κοιτάς μπροστά σου. Πάμε! Με κόψατε, τώρα γάμισε με, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, θέλω φόρο να το περάσω. Άμα πηγαίνω με 1 χιλιόμετρο, χέσε με. Εγώ, γαμάει. Είναι τα πιο ωραία φίλε μου. Το πιο ωραίο μονοπάτι, τέρμα. Απλά θέλει φόρα. Θέλει να μπεις μέσα μπουνιά. Φίλε, έχει τόσο λάσπη που δεν κλείνει το quick release. Άστο ρε, μην το αδειάζεις. Μου τη ξέρεις! Όχι, Ωραία. Σούπερ. Να το. Συγγνώμη ρε παιδιά, δεν το Ρε ξέρω. Τζόρνταν, πήγα εγώ από το σκαλί ρε. Συγγνώμη ρε παιδιά, δεν το ξέρω. Ας τη μαλακίες, δεν το ξέρεις. Πρώτη φορά έρχομαι από εδώ και δεν το έχω ξαναδεί. Εντάξει, την άλλη